Ο τέταρτος ημιτελικός ξεκινάει δυναμικά με ένα γκρουπ που συζητήθηκε πολύ. Σήμερα θα ανέβουν και πάλι εδώ στη σκηνή του Ελλάδα Έχει Ταλέντο με νέες μεγάλες εκπλήξεις. Ετοιμαστείτε λοιπόν να ακούσετε το Hotel California να μετατρέπεται σε ξενοδοχείο η Ομόνια και το Mamma Mia σε Αγαμία. Κυρίες και κύριοι, η Kiss Madiam! Γεια σας, είμαστε η Kiss Madiam και είμαστε εδώ στο ημιτελικό του Ελλάδα Έχει Ταλέντο. Αυτό όλο που δημιουργήσατε, που κάνατε, είναι καταπληκτικό. Είναι από τα πιο διασκεδαστικά πράγματα που έχω δει τον τελευταίο καιρό. Χιούμορ. Και μας διασκεδάσατε και περισσότερο τον κόσμο. Ένα λεπτό πριν βγούμε στη σκηνή και είμαστε έτοιμοι για τα χειρότερα. Yeah, rock and roll! Νιώθω τόσο μονάχος τούτη εδώ τη βραδιά μες στο άδειο δωμάτιο κι η αγάπη μακριά κλειδωμένη ποτά και εσύ κρατάς τα κλειδιά απ' το μυαλό μου δεν βγαίνεις πως να λυτρωθώ μένω στο ξενοδοχείο η Ομόνια μετράω πρόβατα για να κοιμηθώ μόνο στο ξενοδοχείο η Ομόνια τόσο χρόνος μοιάζεις με πρόβατο τόσο τρυφερό. Χρόνια προσπαθώ να σε στεφανωθώ να ανοίξουμε σπιτικό, αχ μικρό μου μωρό μα δεν θες να με παντρευτείς προτιμάς μόνη σου να ζεις αχιάτη αλλά μου έχεις πίεση αλλά κι ας το κάνουμε πολιτικό στα σκαλιά του Δημαρχείου θα νυχτευτώ. Αγαμία, δεν σ' αντέχω πια. Πότε θα αγαπήσω. Αγαμία, δεν σε θέλω πια. Τώρα θα σ' αφήσω. Θέλω να γίνω πατέρας σαν τον Αντώνιο πατέρας. Άλλη νύχη εγώ θα βρω. Αγαμία, δεν αντέχω πια. Θέλω να σε παντρευτώ. Χρόνια προσπαθώ να νοικοκυρευτώ να αποκτήσω ένα γιο, ένα κούκλο σωστό μα δεν θες δίπλα μου να ζεις την καρδιά μου τη στεναχώρησα γιατί αλλά μου είχες πει στην αρχή έλα κι ας το κάνουμε πολιτικό στα σκαλιά του Δημαρχείου θα νυχτευτώ. Αγαμία, Δεν αντέχω πια. Πότε θα αγαπήσω. Αγαμία, Δεν αντέχω πια. Τώρα θα σ' αφήσω. Θα με γίνω πατέρας σαν τον Αντώνιο πατέρας. Άλλη νύχη εγώ θα βρω. Αγαμία, Δεν σ' αντέχω πια. Θέλω να σε παντρευτώ. απ' την Αγαμία σηκώθηκαν όλοι. Όρθιοι. Φοβερό fan club. Να πούμε βεβαίως
Η αγαμία, τι είναι η αγαμία? Ζωή χωρίς γάμο. Έτσι. Γαμαίο γαμό. Δηλαδή παντρεύω. Από το αρχαίο το συντηρημένο. Και λέω εγώ μετά αυτό και φοβάται τον μπαμπά σου. Κατάλαβες. Όχι, εξηγώ ακριβώς από πού έρχεται. Έχεις να τα λέμε όλα και είναι και αυτό που μας χαρακτηρίζει. Ναι. Ως group. Δηλαδή η αγαμία ότι είστε πολύ ανήπαντοι. Δεν είμαστε παντρεμένοι. Ναι. Ακριβώς. Θέλαμε να σε βάψουμε και να είσαι και σήμερα στο group, αλλά διστάσαμε να το προτείνουμε. Κοίτα, σιγά σιγά όλοι μεταμορφωνόμαστε σε fan club. Βλέπετε τι γίνεται, παιδιά. Ένα φοβερό νέο fan club έχει δημιουργηθεί. Το Kiss Mafia. Ρεκόρ θέαση, το λέγαμε και πριν στο YouTube. Είναι εκπληκτικό αυτό που γίνεται. Θέλουμε και εμείς να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον κόσμο που από τόσο νωρίς μας έχει έτσι αγκαλιάσει τόσο ζεστά. Μάλιστα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με τον Βαγγέλη. Τι λέτε? Ευχαριστώ. Έλεγα πώς θα επιστρέψετε. Δηλαδή, είχαμε 2 σουξέ με μία εμφάνιση. Και λέω, τι θα γίνει τώρα, πώς θα γυρίσουν αυτοί οι άνθρωποι. Και γυρίσατε κυρίως με την αγαμία. Έχετε κάνει, θα το δείτε, το σουξέ των επόμενων μηνών. Και αν τραγουδήσατε τώρα την αγαμία, θέλω να σας πω ότι, παιδιά, ήσατε σήμερα. Εσύ με την αγαμία ενθουσιάστηκες βλέπω. Εσύ είσαι πάνω. Εγώ σε πάω την λόγω ηλικίας, αλλά εσύ και ξεκάρφωμα. Μα και εγώ μεσήλικος είμαι, δεν είμαι. Ναι, καλά. Παπουλός κιόλας. Πάρτε η σειρά μου, μίλα Ματίλδη. Παρακαλώ. Μπλακώσω ότι... Το στυλ τους είναι από τα αγαπημένα μου. Μ' αρέσει πάρα πολύ η ιδέα του να δημιουργηθεί ένα group που κάνει παροδία και μεταλλάσσει τραγούδια, αλλάζει στίχους και τους αλλάζει τα φώτα. Και συγχαρητήρια για άλλη μια φορά από μένα. Ευχαριστούμε. Νομίζω ότι είναι ένα group που θα έχει μεγάλη πορεία. Μάλιστα. Ηλίας Ψινάκης. Ναι, αυτός ο πλούτος στίχου έχει γίνει σλόγγαν από την πρώτη φορά, αυτό που είπε ο Βαγγέλης. Φαντάζομαι από αύριο τι θα γίνεται με το τραγούδι, με το συνδυασμό, όχι μόνο και με τον πρώτο. Νομίζω εκτός πλάκας ότι θα κάνετε καριέρα σίγουρα, γιατί κάνετε ήδη εν αγνία σας, ερήμην σας. Είστε καταπληκτικοί. Ροκ και χωρίς το αλφα, το στερετικό. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ. Το Satisfaction το έχετε σκεφτεί? Έχουμε πολλά τραγούδια. Έχουμε τουλάχιστον 20 τραγούδια και νέες ιδέες που δημιουργούνται κάθε μέρα. Συνεχώς Είμαστε στο ακούτε, στούντιο, γράφουμε, παίρνετε ρεθίσματα. κάνουμε πρόβες, είμαστε έτοιμοι. Κυρίες και κύριοι, εάν θέλετε να ακούσετε και άλλες ανατρεπτικές διασκευές από τους Kiss Mafia, μπορείτε να καλέσετε τον αριθμό που βλέπετε τώρα στην οθόνη σας και να τους ψηφίσετε μετά το τέλος της εκπομπής όμως, όταν ξεκινήσει η τηλεφωνική ψηφοφορία. Όταν ανοίξουν οι γραμμές μας. Καλή επιτυχία στους Kiss Mafia. Για άλλη μια φορά έκανα μια φοβερή εμφάνιση. Με το ξενοδοχείο, η Ομόνοια και την Αγαμία.